Πραγματικά έχω μεγάλη περιέργεια, μεγάλη απορία. Μόλις εσάς που θέλετε να ασχοληθείτε στα social media, θέλετε να κάνετε πραγματάκια κτλ. Και απευθύνεστε σε εμάς, τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούμαστε με το πράγμα και μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Θέλετε να κάνετε πράγματα, αρκετά κιόλας, πολλά περισσότερα από ό,τι κάνετε, δεν μπορείτε να αξιολογήσετε ακόμα και αυτό το πράγμα που προσπαθούμε να σας βοηθήσουμε να αναπτυχθείτε και θεωρείτε μερικοί ότι είναι χάσιμο χρόνου, χάσιμο χρημάτων και δεν μπορείτε να αντιληφθείτε ότι τη δουλειά που κάνουμε εμείς σε εσάς, από την δημιουργία του βίντεο, από τις συμβουλευτικές, από τα course, από τα mini book και οτιδήποτε, εάν τα αξιοποιήσετε, πέραν ότι θα αναπτύξετε την επιχείρηση σας online, θα δώσετε 20 ευρώ, 30 ευρώ, 50 ευρώ, 100 ευρώ, θα βοηθήσει την επιχείρηση σας να αναπτυχθεί και αυτά τα 100 ευρώ που δώσατε, τα 50, τα 20, τα 10, το ό,τι είναι τα 500, θα έρθουν έσοβα στην επιχείρησή σας προς τα πίσω. Γιατί θα έχετε ανάπτυξη, θα έχετε περισσότερη προβολή, θα πάτε σε περισσότερο κοινό που δεν θα μπορούσατε να πάτε αν κάνετε στο γραφείο σας και χρούτσου και μόνο μπαίνετε και κάνετε scroll στο TikTok. Τα λέω μα έτσι γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα προσελκύσετε περισσότερους δυναμικούς πελάτες και με αυτόν τον τρόπο θα προσπαθήσετε και θα μπορέσετε να φέρετε έσοδα στην επιχείρησή σας που δεν τα είχατε. Οπότε εμείς έχουμε πολλαπλούς ρόλους στο edit που κάνουμε, στις συμβουλευτικές που δίνουμε, στα course που παράγουμε και τα δίνουμε στο κοινό, είτε με πληρωμή είτε δωρεάν, είτε αυτό το βίντεο ή το post ή το οτιδήποτε κάνουμε, σας αποφέρει χρήματα. Δεν είναι ούτε σπατάλη χρόνου, δεν είναι ούτε πέταμα χρημάτων. Είναι επένδυση η οποία μελλοντικά θα σας αποφέρει χρήματα στην επιχείρησή σας.